Αλλάζουμε κλίμα, πάμε στον Γιώργο Τσελίκα να τον συναντήσουμε για την τραγική είδηση του θανάτου ενός 8χρονου παιδιού από στρεπτόκοκο. Γιώργο. Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα, καλημέρα, παιδιά. Δυστυχώς, το 8χρονο παιδάκι μεταφέρθηκε στα επίγοντα με υψηλό πυρετό. Αμέσως οι γιατροί του κάνανε το τεστ και βρήκανε στρεπτόκοκο. Δυσδυτικό στρεπτόκοκο. Όπως λέει και ανακοίνωση, ότι ήταν δυσδυτικό στρεπτόκοκος. Με αποτέλεσμα το παιδί μέσα σε 5,5 ώρες να καταλήξει. Δυστυχώς. Σύμφωνα με πληροφορίες, ήταν 3 μέρες που το παιδάκι είχε αυτή την εμπείρωτη λίμωξη του ανώτερου αναπνευστικού. Το πήγαν 4 ώρες τα ξημέρα, το πήγαν οι γονείς στο νοσοκομείο. Πραγματικά κάνανε υπεράνω προσπάθειες οι γιατροί. Του δώσανε τριπλή αντιβίωση συγκεκριμένα, τριπλό σχήμα αντιβίωση. Δυστυχώς όμως έπαθε καρδιακή ανακοπή και κατέληξε το παιδάκι μέσα σε 5,5 ώρες. Βέβαια σήμερα θα διεινηθεί νεκροτομή και νεκροψία. Να δουν πραγματικά τα αίτια. Και περαιτέρω απαντήσεις και στους γονείς βέβαια. Τι γίνεται, πώς κολλάει στο πτώκος, αν πραγματικά είναι τόσο επικίνδυνος. Γιατί σύντος ξέραμε, όλοι έχουμε περάσει αμυγδαλίτιδες. Ναι, ναι, υπάρχουν στελέχη του στεπτόκοκα που... Με μια αντιβίωση πέρναγε. Που είναι, yeah. Που χαρακτηρίζονται πιο επικίνδυνα, ο λεγόμενος δυσδυτικός, όπως το λες, στεπτόκοκος. Αυτό που είχε εδώ πει και πάντως, ναι. Πρέπει να είμαστε σε απόλυτη εγρήγορση, γιατί έχουμε πάρα πολύ μεγάλη έξαρση και στη γρήπη, βέβαια, έχουμε και στον RSV, έχουμε και στο στεπτόκοκο. Και έχουν βγει και συγκεκριμένα τεστ πια που μπορείς να κάνεις στο σπίτι μόλις της, να πάρεις να μιλήσεις με τον παιδίατρο για τα παιδιά. Είναι πιο επικίνδυνα όλα αυτά. Τα παιδιά κινδυνεύουν κατά κύριο λόγο. Ναι, ναι. Είναι ευπαθή ομάδα. Να ξέρουν λοιπόν και οι γονείς, μόλις δουν, μην τα αφήνουν. Δηλαδή, μόλις δουν δύο-τρεις μέρες επιμένει ο πυρετός, αμέσως στο νοσοκομείο. Ναι. Ό,τι επιμένει πάνω από δύο μέρες θέλει επιγό στο νοσοκομείο. Ναι. Γιατί το παιδάκι πήγε, όπως λένε και οι γιατροί, με συμπτικό σοκ. Καταλαβαίνετε, βέβαια κάνει υπεράνω προσπάθειες οι γιατροί για να γίνει η ανάνυψη. Η κατάσταση ήταν μια αναστρέψη. Μετά από περίπου 5,5 ώρες το παιδάκι κατέληξε δυστυχώς. Πόσο κρέμα. Συλληπιτήρια στην οικογένειά του. Καλημέρα, Γιώργο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιώργο Τσελίκα. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν.